Το σπίτι του Άι Βασίλη. Συνδιοργανωτές. Πολιτιστικός Σύλλογος Ποσειδονίας, ο Ποσειδών. Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου. Δήμος Σύρου Ερμούπολης. Υπό την αιγίδα του Ομίλου για την UNESCO Πειραιώς και Νήσων, Interaction Art. Μεγάλη χορηγή. Island Packaging. Deco Box. Antoni Komninos Foundation. Αιγαία Σάμκε. Χορηγή επικοινωνίας. Κυκλάδες 24. Έμπνευση 107 FM. Σύρος Ατζέντα. Σύρος Today. Μουσική ήχος φως ειδικά εφέ 2J's Events. Το σπίτι του Άι Βασίλη. Χορηγή. ΑΒ Βασιλόπουλος. Αθημαρίτη Ζαχαροπλαστείο. Βακόντιος Φραγκίσκος Λιαπκάτ Κατασκευαστική. ΓΑΔ Φούρνος Ποσειδονίας. Δεναξά Ζαχαροπλαστείο. Εν καιρό. Εστίαση Λουκία Ρούσου. Ζανίκος Χρώμα και Μόνωση. Ζωζεφίνος Τυροκομείο. Κριτσίνης Ινοπνευματοπολίων. Κυκλαδική Διαφημιστική. Λαογραφικός Χορευτικός Όμιλος Η Σοφία της Παράδοσης. Μαγουλάς Φούρνος Ποσειδονίας. Ναυπηγεία Περάματος Νικήτας Ψυχάλης. Ντάνος Bakery and Pastries. Νέμετ Σχολικά Παιχνίδια. Όλα σε ένα. Παπαδόπουλος ΕΙ ΑΕ. Πανεμπορική Σύρου. Παύλου Εμμανουήλ και Σία Ομικρόν Ε. Πέτρακας Χωματουργικές Εργασίες. Το σπίτι του Άι Βασίλη. Χορηγή. Ρούσος Ανδρέας Τοποθέτηση Πλακιδίων. Σύριος Αρτοποιία. Σκλαβενίτης. Σταύρος Ζαχαροπλαστείο. Το σπιτικό της Αγνής Ζαχαροπλαστείο. Φρέρης Παύλος Τοποθέτηση Πλακιδίων. Φροντιστήρια Πουκαμισάς. All Seas Valmas Group. Art Industry. Blue Star Ferries. Calmo Mare. Di Mare Boutique Hotel. Guernis Signature Cake Creations. Gaviotis Travel. Island Food Service Omicron Ε. Camelo Hotel. Cois Optics. Maestrali Group. Prindezi Stores. So Easy Φροντιστήρια. Villa 3 Lagoons. Φαρμακείο Πιτσικάκι. Green Shirt.